Ο Τάσος Παπαλαζάρου εκπαιδεύει την Έλλη Παπαγγελή στο beach volley. Εδώ είμαστε, στο Ζω Καλύτερα και το επόμενο θέμα είναι. Να σου πω κάτι, αυτή η εκπομπή. Μου. Ναι. Αυτή η εκπομπή έχει γίνει, θα καταθέσω κάτι τώρα. Αυτή η εκπομπή έχει γίνει για να παρακολουθήσουμε τον κύριο Τάσο Παπαλαζάρου και τις γνώσεις του, όχι μόνο γύρω από τη διατροφή, αλλά και την άσκηση. Διότι και το επόμενο θέμα έχει να κάνει με τον κύριο Παπαλαζάρου που κάνει ένα άλλο σπορ. Έρχομαι εδώ για να σου μεταλαμπαδεύσω. Σε αθλητικές δραστηριότητες, αθλητικές γνώσεις. Παίζει βόλεϊ. Έπαιζα στο σχολείο. Κάνουμε μασέτα. Πώς κάνεις μασέτα? Πώς κάνεις το μασέτα? Α, μασέτα, ναι. Όχι, βλέπεις λάθος. Τι κάνω λάθος? Τα χέρια σου πρέπει να είναι κολλημένα και τεντωμένα. Μπράβο. Εγώ έκανα έτσι. Τα δέναμε τότε. Τα δένεις και τα τεντώνεις. Λοιπόν, beach volley. Λίγο βλεσούς εγώ αγώνες, οπότε δεν ξέρω αν ενώνονται. Μικρά και γρήγορα μαθήματα για χαρί. Ξέρεις τι κάνω όμως, εγώ κάνω. Εδώ είμαστε, Side Out Club, στο Βάρκιζα Resort, στο Γιαμπανάκι Beach. Μαζί με την Έλλη Παπαγγελή, γνωστό μοντέλο, να μιλήσουμε για διατροφή, αλλά να παίξουμε και beach volley, Έλλη. Έχω μάθει ότι είσαι καλή στο βόλεϊ. Η αλήθεια είναι ότι έχω παίξει πολύ βόλεϊ στη ζωή μου, αλλά όχι τόσο beach volley όσο το κλασικό. Είμαστε εδώ για να κάνουμε ένα αγώνα beach volley. Έχουμε δύο πολύ καλούς αντιπάλους, τον Νίκο και την Ειρήνη. Αλλά πριν μπούμε στο γήπεδο, θέλω να κάνουμε ένα μικρό αγώνα πριν. Εδώ. Τι εδώ αγώνα είναι... θα κάνουμε? Αυτό εδώ, βλέπεις, είναι που μετράμε τους πόντους. Θα κάνουμε ένα μικρό αγώνα beach volley όσον αφορά τις διατροφικές σου συνήθειες. Στις καλές θα μετράει μπλε κάρτα, στις κακές θα μετράει κόκκινη κάρτα. Κατανοητό. Λοιπόν, ξεκινάμε, Έλλη. Βεβαίως. Τρως φρούτα και λαχανικά σε καθημερινή βάση? Τρώω φρούτα και λαχανικά σε καθημερινή βάση, όποτε το θυμάμαι όμως. Όχι, δεν το έχω σε πρόγραμμα, θα φάω το πρωί ένα φρούτο ή το βράδυ ένα φρούτο. Άμα μου έρθει η όρεξη, θα φάω. Διορθωτική ερώτηση, τρως σαλάτες? Σαλάτες τρώω, ναι. Ένας πόντος στον κατοχυρώνω. Και πολύ καλά κάνεις. Κυρίως το βράδυ. Διότι το μυστικό της καλής επιδερμίδας είναι αυτά τα αντιοξυδοτικά και οι βιταμίνες που υπάρχουν σε φρούτα, λαχανικά και σαλάτες βέβαια. Έλλη, ερώτηση νούμερο 2. Επιβραβεύεις τον εαυτό σου με φαγητό? Η αλήθεια είναι ότι τρώω περισσότερο όταν είμαι χαρούμενη για κάτι, παρά όταν είμαι στεναχωρημένη, οπότε μπορώ να πω ότι ναι. Αυτό το φαγητό τι μπορεί να είναι? Αλμυρό, γλυκό? Είναι αλμυρό, είναι συνήθως σνακ τύπου πατατάκια, τύπου... Εδώ λυπάμαι, αλλά μπαίνει μια κόκκινη κάρτα, γιατί το να επιβραβεύουμε τον εαυτό μας με φαγητό είναι μια κακή συνήθεια, μπορεί να μας οδηγήσει πέρα από κάποια κιλά παραπάνω, αλλά να είναι κακό για την υγεία μας γενικότερα. Έλλη, ερώτηση νούμερο 3. Θα συμφωνήσω δυστυχώς. Τρως συχνά ξηρούς καρπούς? Τρώω πολύ συχνά, μου αρέσουν πάρα πολύ. Και άλλοι λένε, ήθελα να σε ρωτήσω κι εγώ, άλλοι λένε ότι είναι καλό, άλλοι λένε ότι παχαίνουν. Τι ισχύει τελικά? Είναι και τα δύο. Και πολύ καλό και παχαίνουν. Έχουν πολλές πλυντήμες θερμίδες, λέμε εμείς οι διαιτολόγοι. Έχουν πολύ βιταμίνη Ε, επίσης πολύ καλό για το δέρμα. Αλλά έχουν πολλές θερμίδες. Δηλαδή, μία χούφτα ξηρή καρπού. Μία χούφτα που θα φας το βράδυ, ας πούμε, ή το πρωί. Αλλά επειδή είναι μια πολύ καλή συνήθεια, έχεις τον δεύτερο σου πόντο. Τέλεια. Λοιπόν, Έλλη, 2-1. Το σετάκι μας τελειώνει στα 5. Ερώτηση νούμερο 4. Πίνεις πολύ νερό? Πίνω πολύ νερό, γιατί έχω διαβάσει τόσα, έχω δει τόσα και όποτε πίνω πολύ νερό βλέπω και διαφορά στο σώμα μου. Οπότε πίνω κυρίως το πρωί. Χωρίς δεύτερη σκέψη, πόντος νούμερο 3. Επόμενη ερώτηση. Ερώτηση νούμερο 5. Τρως συχνά ψάρι? Τρώω ψάρι γιατί μου αρέσει πάρα πολύ. Μου αρέσει το ψάρι, όπως και να το μαγειρέψω. Καταλαβαίνεις και μόνος ότι αυτόματα είναι πολύ καλό. Είσαι ένα πόντο μακριά από το σετ. Εύκολη ερώτηση. Τρως συχνά πρωινό γεύμα? Αχ, εδώ θα σου τα χαλάσω. Η αλήθεια είναι ότι το πρωί όταν ξυπνάω βιάζομαι πάντα να φύγω και πίνω έναν καφέ και φεύγω. Δυστυχώς δεν τρώω. Άρα κέρδισες μια κόκκινη καρτούλα, 4-2. Έχεις ένα ακόμα πόντο, μια τελευταία ευκαιρία. Είναι το set point που λέμε. Πες μου, γυμνάζεσαι πολύ? Γυμνάζομαι. Δεν μπορώ να μην γυμναστώ έστω 3-4 φορές την εβδομάδα. Από μία ώρα, όχι, δεν σου λέω να κουραστώ πάρα πολύ, δεν κάνω πρωταθλητισμό, αλλά όλοι πρέπει να γυμναζόμαστε με ό,τι και να ασχολούμαστε. Οτιδήποτε άλλη δουλειά έχουμε μέσα στη μέρα, μία ώρα πρέπει να βρίσκουμε. Τραυματισμούς είχες?
είχα τραυματισμούς κατά καιρούς και από το τζόκινγκ και από απλές ασκήσεις και εκεί με έχει βοηθήσει πάρα πολύ το Collagen Proactive. Ήθελα να το πω αυτό, γιατί από τότε που άρχισα να το πίνω δεν τραυματίζομαι, με βοηθάει στην αποθεραπεία. Δηλαδή αν τραυματιστώ θα θεραπευτώ πολύ πιο γρήγορα, θα θρέψουν οι μύες, οι αρθρώσεις μου θα λειτουργούν καλύτερα, γιατί πονούσα. Με το Collagen Proactive έχω σταματήσει να πονάω. Λοιπόν, και να αποδίδω καλύτερα. Μας περιμένουν οι αντίπαλοι. Πάμε να τους δώσουμε ένα καλό μάθημα. Βεβαίως. Έλλη, εδώ είμαστε, είναι οι αντίπαλοι μας. Νίκος, Ειρήνη, παιδιά, γεια σας. Γεια σου Τάσο. Ειρήνη. Γεια σου Έλλη, τι κάνεις? Ο Νίκος ο Ανδριάς είναι προπονητής beach volley και αθλητής. Νίκο, πού βρισκόμαστε, τι κάνεις εδώ? Εδώ γυμναζόμαστε και διασκεδάζουμε παίζοντας beach volley, διοργανώνουμε τουρνουά. Επίσης κάνουμε και προπονήσεις beach volley, μαθαίνουμε τα μυστικά του στο Side Out Club, Summer School of Beach Volleyball. Άμα θέλεις, να σου δείξω. Να σου δείξουμε τα δικά μας μυστικά. Να έχει πλαγεί. Για να σας δω. Γιατί μας έχει περάσει για γατάκια αρχάριους τώρα, κατάλαβες?